Μαζί μου οι δύο διαιτητές της σημερινής αναμέτρησης, ο κύριος Χρήστος Βλάσης και η κυρία Ελευθερία Δανιά. Μία ευχή για τα Χριστούγεννα που έρχονται. Καλές γιορτές με υγεία σε όλο τον κόσμο. Και καλή συνέχεια στη σεζόν με το νέο έτος να συνεχίσει καλά και χωρίς προβλήματα. Σας ευχαριστούμε και εμείς. Να έχετε και εσείς καλές γιορτές με υγεία. Να είμαστε καλά. Είναι μαζί μου ο προπονητής της Παναχαϊκής. Coach, δεν έχουμε να πούμε πολλά για το παιχνίδι, το κερδίσατε εύκολα. Θέλω όμως τις ευχές σας, της ομάδας σας για τις γιορτές που έρχονται. Ναι, για το παιχνίδι εντάξει, νομίζω ότι ήμασταν σοβαροί, παίξαμε καλά, κερδίσαμε δίκαια και βέβαια να δώσω ευχές όχι μόνο στην ομάδα μου και στην αντίπαλη ομάδα και σε όλο το αθλητικό κοινό, εννοώ προπονητές, αθλητές, διοίκηση και φιλάθλους, υγεία που είναι το πιο σημαντικό και να έχουμε μια χρονιά δημιουργική όλοι μας. Και εμείς το ίδιο ευχόμαστε, coach. Χρόνια πολλά με υγεία σε όλους τις οικογένειες όλου του κόσμου. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Είναι μαζί μου ο coach του ΕΟΛΟΥ, ο κύριος Γεράνιος. Coach, μέρες γιορτινές έρχονται. Θέλεις να ευχηθείς κάτι στον κόσμο που μας βλέπει? Να ευχηθώ, να κάνουμε Χριστούγεννα με το νόημα του Χριστού, με αγάπη. Αν μπορούσε να υπάρχει ο κόσμος να μην πεινάει και να υπάρχει ειρήνη, εύχομαι και εγώ τώρα πράγματα τοπικά, αλλά δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Ωραία, υποφέρει ο κόσμος μας, υποφέρει παντού, υπάρχει παντού πρόβλημα. Να είναι καλά όλος ο κόσμος όσο καλά μπορεί να είναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και από εμάς καλές γιορτές με υγεία πάνω απ' όλα και καλή χρονιά να έχετε στο υπόλοιπο της νέας χρονιάς. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Είναι μαζί μου η ομάδα της Παναχαϊκής. Κορίτσια, τι θέλετε να πείτε στον κόσμο που μας βλέπει? Χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα! Είσαστε πολύ καλές. Καλή συνέχεια, κορίτσια, με υγεία σε όλες. Εμείς εδώ μεταξύ.